φάουλ με τον Ριέρα. Απευθείας εκτέλεση, καταπληκτικό γκολ από τον Αλμπέρτ Ριέρα στο 89. Ριέρα κάνει τη σέντρα, είναι καλή, κεφαλιά, 1-0. Ο Ολυμπιακός παίρνει το προβάδισμα με τον Μάρκο Πάντελιτς. Σπέρ με τον Καλίνοβιτς, 1-0 Ολυμπιακός. Μιραλάς παλιά, δεν είναι offside ο Βέλγος, ο οποίος θα πλασάρει υπέροχα και θα κάνει το 2-0 στο 36. Θα βγει ο Σουφάκης μακριά από την αιστεία του, θα χάσει την μπάλα. Στην κενή αιστεία είναι το 1-0 για τον Ολυμπιακό από τον Ριέρα. Η πάσα του Φετφατζίδη είναι πάρα πολύ καλή, το πλασέ 3-1 από τον Μιραλάς.